Φίλες και φίλοι, καλημέρα και καλώς ήρθατε στο Coronavirus Daily της Παρασκευής. Όπως κάθε μέρα έτσι και σήμερα πάμε να δούμε τι πρέπει να ξέρουμε για τον κορονοϊό. Πάμε να ξεκινήσουμε. Σύμφωνα με τον Johns Hopkins, στις 9:25 το βράδυ της Πέμπτης, τα συνολικά κρούσματα είναι 1.506.936, οι θάνατοι 90.057, η αναρρώστη 440.630, η χώσιμα κρούσματα κορονοϊού 1.076.249 και η χώσιμα κρούσματα κορονοϊού 197. Στις top 30 χώρες σε κρούσματα κορονοϊού παγκοσμίως πρώτες είναι οι Ηνωμένες Πολιτείες με 342.596 κρούσματα, ακολουθούν η Ισπανία με 159.446, η Ιταλία με 139.422, η Γερμανία με 114.257, η Γαλλία με 114.080, η Κίνα με 82.883, το Ιράν με 66.220, η Μεγάλη Βρετανία με 61.516, υπενθυμίσουμε η χώρα μας έχει 1.955 κρούσματα και η υπόλοιπη κατάσταση το top 30 χωρών σε κρούσματα κορονοϊού παγκοσμίως. Στις top 20 χώρες κρούσματα κορονοϊού στην Ευρώπη, πρώτη είναι η Ισπανία με 159.446 κρούσματα, ακολουθούν η Ιταλία με 139.422, η Γερμανία με 114.257, η Γαλλία με 113.080, η Μεγάλη Βρετανία με 61.516, υπενθυμίζουμε η χώρα μας έχει 1.955 κρούσματα και η υπόλοιπη κατάσταση του top 20 χώρων κρούσματα κορονοϊού στην Ευρώπη. Στο σημείο αυτό να σας ενημερώσω ότι έχουμε μερικές αλλαγές στις ώρες προβολής των επεισοδίων του Coronavirus Daily. Πλέον, από Δευτέρα έως Παρασκευή τα νέα επεισόδια θα ανεβαίνουν στις 8 το πρωί, ενώ Σάββατο, Κυριακές και Αργίες στις 9 το πρωί. Σε επιπλέον διευκρινήσεις για τη Μεγάλη Εβδομάδα θα είμαστε κανονικά μαζί σας και το πρόγραμμα έχει ως εξής. Από τη Μεγάλη Δευτέρα και τη Μεγάλη Πέμπτη τα βίντεο θα ανεβούν κανονικά στις 8 το πρωί. Τη Μεγάλη Παρασκευή, το Μεγάλο Σάββατο και τη Δευτέρα του Πάσχα τα νέα επεισόδια θα ανέβουν στις 9 το πρωί, ενώ ειδικά την Κυριακή του Πάσχα στις 10 το πρωί. Από 3η 21 Απριλίου θα επιστρέψουμε στις κανονικές ώρες προβολής. Και στο σημείο αυτό ολοκληρώθηκε το Coronavirus Daily της Παρασκευής και σήμερα μένουμε σπίτι. Εμείς θα τα ξαναπούμε αύριο Σάββατο του Λαζάρου με τη Weekend Edition. Μέχρι τότε να είστε όλοι καλά και υγιείς. Γεια σας, καλή δύναμη.